Κοίτα, έχει από το πρωί που η φωτιά ήταν πάνω στο βουνό, μπορούσαν να στείλουν τα πρεσβευτικά να τη σβήσει, την αφήσανε, κατέβηκε κάτω τώρα. Έχει πιάσει οι Θρακομακεδόνες χαμηλά ανατολικά, παίρνει την Ορφαίο. Πανικός, μαλάκες, πανικός και εγώ. Στα σπίτια καίγονται, πέστε μέσα εκεί, στο υπόβελο. Γρήγορα. Βοήθεια, βοήθεια. Υδροφόρα, γρήγορα, βρε παιδιά, κοιμάνικα. Ό,τι πάμε. Περίμενε να το σηκώσουμε κάτω. Άστο, γεμίστε. Εδώ, σμύρω. Να διαβεβαιώσω για ακόμα μια φορά όλους τους πληγέντες ότι η αποκατάστασή τους θα είναι η πρώτη πολιτική μου προτεραιότητα. Όλες οι καρμικές εκτάσεις θα περιθούν αναδασωτές, θα αλλάξουμε τον τρόπο με τον οποίο δρομολογούμε τα έργα προστασίας, τα αντιπλημμυρικά, τα αντιδιαβρωτικά.